Χαιρετίζουμε την απόψινή σας συγκέντρωση, καλώντας σας να βροντοφωνάξουμε με τη συμβολή της καθεμιάς, του καθένα που βρίσκεται εδώ πέρα, το πιο μεγάλο, το πιο δυνατό ναι στο ΚΚΕ, που είναι το πιο δυνατό όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση του κεφαλαίου. Γιατί η βασική, η δημοκρατική της, όπως λέει εκείνη η αξία, είναι ο ρόλος της ως στυλοβάτης των μεγάλων οικονομικών συμφερόντων. Αυτός είναι ο πραγματικός μας αντίπαλος. Όσοι κρατάνε στα χέρια τους τις μεγάλες ταμπακέρες, τα κλειδιά της οικονομίας, αυτοί μας κυβερνάνε. Αυτοί κι ας μη φαίνονται, ας μη τους βλέπουμε. Αυτοί βρίσκονται μέσα στις 4 κάλπες, στις 26 του Μάη, και ας αλλάζουν μορφή ανάλογα με τον κρίκο της διοίκησης σε εθνικό ή ευρωπαϊκό επίπεδο, σε τοπικό, περιφερειακό ή πανελλαδικό. Αυτή την αξία υπηρετεί η Ένωση των μεγάλων συμφερόντων από την πρώτη στιγμή της δημιουργίας της, ως Ένωση άνθρακα και χάλιβα. Γι' αυτό και λάκος των Λεόντων σύμφωνα με το ΚΚΕ από τότε. Αυτή η αξία δεν αλλάζει, όπως και δεν άλλαξε με μπλε, με ροζ, με σοσιαλδημοκράτες, με φιλελεύθερους, με νεοφιλελεύθερους, με λεγόμενους αριστερούς, σε κάθε κράτος μέλος της. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν εξανθρωπίζεται, δεν μπορεί να μετατραπεί σε Ευρώπη των εργαζομένων, είναι εχθρός τους. Το νερό στο αυλάκι κύλησε, φίλες και φίλοι, η πείρα συγκεντρώθηκε, μπορούμε να την κάνουμε όπλο, σφαίρα στην κάλπη της 26 Μάη. Κανείς να μην διστάσει αυτή τη φορά να κάνει το βήμα, να ορθώσουμε το ανάστημά μας. Ο αντίπαλός μας δεν είναι παντοδύναμος. Μπορούμε να επιφέρουμε χτύπημα, μπορούμε να επιφέρουμε ρογμή, ισχυροποιώντας το ΚΚΕ παντού, για να δυναμώνει η λαϊκή αντίσταση, η διεκδίκηση ελπίδα, η αληθινή προοπτική, που δεν είναι τόσο μακρινή όσο θέλουν να μας κάνουν να φαίνεται. Γιατί αυτό που χρειαζόμαστε μετά τις εκλογές είναι να βρεθεί ο εργαζόμενος λαός μας, η νέα γενιά, σε καλύτερες θέσεις, απέναντι στα μνημόνια, απέναντι στη διαρκή εποπτεία, με δυνατή εργατική αντιπολίτευση απέναντι σε αυτά. Με δυνατή εργατική αντιπολίτευση, λαϊκή αντιπολίτευση, απέναντι και δίπλα σε όλα τα τμήματα του λαού που πετά στα αζήτητα της ζωής, η ένωση του κεφαλαίου με το 22,5% του πληθυσμού της να ζει κάτω από το όριο της φτώχειας. Η ένωση του Τσίπρα και της Μέρκελ, του Μητσοτάκη και του Μακρόν, η ένωση των μεγάλων καρχαριών. Δυνατή λαϊκή αντιπολίτευση απέναντι στο χρυσοτυλιγμένο χάπι της λεγόμενης εναρμόνισης της επαγγελματικής και οικογενειακής ζωής για μας, τις γυναίκες, για τις νέες κοπέλες που δεν μπορούν να κάνουν οικογένεια γιατί δεν έχουν ασφάλεια στη ζωή τους, γιατί δεν έχουν σταθερή δουλειά, γιατί είναι τα πρώτα θύματα των ελαστικών εργασιακών σχέσεων, της μείωσης της κρατικής προστασίας, της στοχοποίησης της μητρότητας από την εργοδοσία. Με δυνατό κουκουέ παντού, με δυνατή εργατική αντιπολίτευση δηλαδή, απέναντι στο γενικό ποσοστό της μερικής απασχόλησης που ειδικά στις γυναίκες τσακίζει κόκαλα, ξεπερνώντας το 27%. Με δυνατό ΚΚΕ παντού, γιατί είναι η ώρα να προχωρήσουμε μπροστά, να πληρώσουν όλοι τους το διαμελισμό της Ιουγκοσλαβίας, την απάνθρωπη πολιτική στη Μέση Ανατολή, στο Παλαιστινιακό, το μαγείρεμα με τις επικίνδυνες προεκτάσεις, με τις ΑΟΣ στο Κυπριακό, στη Λιβύη, στην ακτή του Ελεφαντοστού, στο κέρας της Αφρικής ακόμα. Με ψήφο στο ΚΚΕ που μένει στο ΚΚΕ για τους αγώνες, που θα φουντώσει τους αγώνες, γιατί δεν χρωστάμε τίποτε και σε κανέναν τους, γιατί πρέπει να τιμωρηθούν για όσα κάναν τα προηγούμενα χρόνια, γιατί μπορούμε να απαντήσουμε στη μυρολατρεία, στην αυταπάτη, στη λογική της ανάθεσης. Γιατί είναι η ώρα να προχωρήσουμε μπροστά. Έχουμε τη δύναμη. Ο ελληνικός λαός, που σύμφωνα με το πρόσφατο δικό τους ευρωβαρόμετρο, δεν εμπιστεύεται κατά 74% την Ευρωπαϊκή Ένωση, μπορεί να δώσει όθηση με το μήνυμά του και στους άλλους λαούς της Ευρώπης. Να βαδίσουν το δρόμο της ρήξης,
της ανατροπής σε μια πορεία σε κάθε χώρα. Περνάμε απέναντι, με δυνατό ΚΚΕ, σαν ένας άνθρωπος, όλες και όλοι μας, δίνουμε τον καλύτερο εαυτό μας τούτες τις μέρες. Μπορούμε να τα καταφέρουμε. Δεν χαρίζουμε κανέναν. Γεια σας.